Γεια σας φίλες και φίλοι. Σήμερα ξεκινάμε μια καινούργια εκπομπή. Οι άνθρωποι από πίσω. Μην νομίζετε ότι είναι υπονοούμενο. Θα τραβήξουμε οι άνθρωποι πίσω από τα κράνη και πίσω από τις μηχανές. Καλημέρα λοιπόν. 13 Απριλίου 2024. Εγώ είμαι ο Θάνος, ο χοντρός. Τώρα γιατί με λένε χοντρό δεν ξέρω. Ούτε 150 κιλά δεν είμαι. Λοιπόν, αυτή είναι η μοτοσυκλέτα. Ένα Africa Twin. Πάμε να γνωρίσουμε εδώ πέρα κι άλλους. Βασίλης Καλημέρα. Σαλαμάκιας. Η μοτοσυκλέτα του είναι ένα Βαραντέρο. Εδώ έχουμε. Γεια σου παιδιά. Συνεχίζουμε την εγγραφή μας με το guest star της σημερινής βόλτας, Δημήτρης Ζορμπάς Ζορμπίδης. Μετά από 6 μήνες βόλτα. Με το κιτρινάκι του εδώ πέρα, το Suzuki V-Strom. Ένα μικρό διάλειμμα για διαφημίσεις. Ευχαριστούμε πολύ το καφεκοπτείο Γιατζής Θόδωρος που μας έχει φιλοξενήσει σήμερα για τον πρωινό τον καφέ. Συνεχίζουμε λοιπόν. Καλημέρα σας. Δημήτρης Ψηλός Ψηλέας. Ή κουρασμένος. Πώς το λένε φίλε? Του Γιάννη δεν έδειξες του Γιάννη το τέτοιο. Με το εργαλείο του ένα BMW R1200 GS Adventure. Μπράβο φίλε, μπράβο. Με διπλή οδηγή. Και ακόμη ένα μέλος της παρέας, ο Θόδωρος, ο Γιαντζής, με το εργαλείο του ένα BMW 800, 6,5, 400, 1000, δεν ξέρουμε, GS. Πρέπει να ευχαριστήσουμε ένα άτομο από την παρέα που δεν θα έρθει σήμερα μαζί μας. Γεια σας παιδάκια. Ο Κώστας ο Σέβ, ο οποίος είναι ο influencer της παρέας. Παρακαλώ κάντε like, γιατί το παιδί δεν νιώθει καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Stood still on a highway. I saw a woman by the side of the road with a face that I knew like my own, reflected in my window. Well, she walked up to my quarter light and she bent down real slow. A fearful pressure paralyzed me in my shadows. She said, son, what are you doing here? My fear for you has turned me in my grave. I said, Mama, I come to the valley of the rich, myself to sell. She said, son, this is the road to hell. Ο Θοδωράκης εδώ πέρα και όπως λέει όλη η ζωντάνια μαζεμένη εδώ πέρα. Τα παιδιά Χαρά και σαφρινιά. δεν κρατιούνται. Καθίστε λίγο να ξεκουραστούμε ρε, έχουμε κουραστεί εμείς ρε μαλάκες. Άντε ρε λίγο να ξεκουραστούμε ρε μαλάκες. Κάθε 10 χιλιόμετρα στάση. Η κοπριά. Σορμπά!
Γερά. Πού είσαι ρε φίλε? Πώς είσαι, Θανάση?